Εγώ είμαι πρώην στρατιωτικός, απόστρατος, πρώην συνάδελφός σας. Για ποιο λόγο είναι η αστυνομία με στρατόπεδο? Είπατε, δεν είστε υποχρεωμένους. Όταν θα είστε αύριο από εδώ και δεν θα είστε από εκεί, τότε θα υποχρεώσετε να μου απαντήσετε. Αυτό μόνο σας λέω. Σας είπα παλιά αδερφή, τι προσόντα να σας πω. Θα πάμε μετά, όταν θα έρθει η ώρα, θα πάμε στα σπίτια σου και θα τα κάψουμε. Οι τρεις αρχηγοί έπρεπε να πάνε εδώ πέρα. Αυτό είναι απαράδεκτο. Οι Φιλιππινέζες των πολιτικών πια. Να μην πω τίποτα άλλο. Άντε, Φιλιππινέζες είναι. Να μην πω τίποτα άλλο. Και οι τρεις αρχηγοί έπρεπε να πάνε τώρα εδώ. Δεν μην πούμε τίποτα άλλο. Άντε. Ναι. Έκανα πρόβα τα ρούχα της στο γη μου, την έκανα πρόβα, σκάνει. Ναι. Βάλε. Των σωμάτων ασφαλείας. Σώματα ασφαλείας, στρατοσφαιράς, αεροπορία, ναυτικό. Δεν υπάρχει καμία διαφορά. Ευχαριστούμε τα μέσα ενημερώσεως. Όλα τα μέσα, όλα να είναι καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Η Ελλάδα δεν ξεπουλιέται. Πάρα πρώτα η πατρίδα μας. Ευχαριστούμε. Εμείς εδώ έχουμε καιρό ακόμα. Η χώρα μας βρίσκεται σε έσκατο κίνδυνο. Υπάρχουν υπεύθυνοι. Η δικαιοσύνη έχει τώρα το λόγο. Εσύ κοπήγαινε εσύ. Πού θα πας ρε? Δεν πιστεύω να μας παγγελώνεις. Θα γράψεις από κάτω Μακρογιάννης Πασόκ. Είναι εθνική ανάγκη σήμερα να κρατηθεί ψηλά το ηθικό. Λοιπόν, θέλουμε τουλάχιστον 7 με 8 άτομα. 8 άτομα. Ναι. Το μεταφέρω εγώ. Μόνο αν έχει την καλοσύνη, λίγο γρήγορα. Βεβαίως, εγώ αμέσως το μεταφέρω. Λίγο γρήγορα να μου πείτε γιατί κουράσει του κόσμου. Εντάξει, έγινε πάρα πολύ. Μου είπανε ότι μπορεί να δεχτούν 3 άτομα στο γραφείο του διευθυντή του πολιτικού γραφείου του κ. Υπουργού. 3 άτομα. Δηλαδή, ποιος θα μας δει? Από το γραφείο του κ. Δεν γίνεται. Όχι, ποιος θα μας δει? Είναι ο πρόεδρος, μιλάει. Ποιος θα μας δει? Μου μεταφέραν ακριβώς ότι θα σας Αν δει έχει την καλοσύνη 4, ναι. ο διευθυντής του πολιτικού γραφείου του κ. Υπουργού. Υφυπουργού. Μάλιστα. Όχι. Όχι κύριε Πρόεδρε. Θα μεταφέρω, όχι. Τι θέλετε, πείτε μου τι θέλετε να Ναι, μεταφέρω. όχι. Όχι, θέλουμε ή τον Υφυπουργό ή τον Υπουργό. Ο κύριος Υπουργός είπε ότι δεν ξέρω, θα το ρωτήσω. Πείτε μου, ή τον κύριο Υφυπουργό ή τον κύριο Υπουργό. Ή τον Υπουργό ή τον Υφυπουργό. Το μεταφέρω. Τώρα μέσα. Πρόεδρε,
Κύριε Πρόεδρε, μου μεταφέραν ακριβώς ο κύριος Υπουργός λείπει στις Βρυξέλλες. Ο κύριος Υφυπουργός που ζητήσατε, τον ανέφερε στο επόμενο να σας δεχτεί, είναι λείπει σε μια ανηλυμένη υποχρέωση. Είπε, εάν επιθυμείτε, μετά τις 1:30. Ό,τι μου πείτε εσείς θα το μεταφέρω. Απουσιάζει μια ανηλυμένη υποχρέωση μετά τις 1:30. Αυτό μου μεταφέρα στην Ιλέθρα. Εδώ θα περιμένουμε! Μέχρι να δείτε!